Στο γερωτικό του Αγίου Όρους διαβάζουμε: πριν από πολλά χρόνια, και συγκεκριμένα το 1860, στην Ιερά Μονή Δοχιαρίου, μόναζε ένας περίφημος και πολύ καλήφωνος ψάλτης, με το όνομα Συνέσιος. Ο μοναχός αυτός ιδιαίτερη ευλάβεια είχε στην Αγία Παρασκευή, και πάντοτε μετά από τον καθορισμένο κανόνα της προσευχής του, μετάνοιες και κομβοσχήνια, που ήταν υποχρεωμένος να κάνει, απαραίτητα έκανε και ιδιαίτερη προσευχή στην Αγία Παρασκευή. Στην προσευχή του αυτή, παρακαλούσε την Αγία να τον βοηθήσει για να σώσει την ψυχή του, και αν σαν άνθρωπος έχει πάνω του κάτι που είναι εμπόδιο για την ψυχική του σωτηρία, να του το αφαιρέσει με όποιο τρόπο γνωρίζει εκείνη. Πολλά χρόνια συνέχιζε να λέει αυτή την προσευχή, και ένα πρωί, μετά την πανηγυρική ιερή ακολουθία και τη θεία λειτουργία στη μνήμη του μαρτυρίου της Αγίας Παρασκευής, αισθάνθηκε λίγο μία μικρή ενόχληση στο λαρύγγι του. Και από την ενόχληση αυτή, λίγο-λίγο, άρχισε η φωνή του να γίνεται βραχνή. Από τότε έκανε πολλές προσπάθειες για να καθαρίσει τη φωνή του, αλλά βελτίωση και θεραπεία δεν υπήρχε. Απέναντίας, όσο πήγαινε και χειρότερη η βραχνάδα στη φωνή του. Επειδή ήταν καλός μουσικός και περίφημος ψάλτης, λυπήθηκε ο ίδιος και όλοι οι αδελφοί της μονής αυτής, αλλά και όλοι οι πατέρες που τον γνώριζαν σε ολόκληρο το Άγιον Όρος. Έκαναν όλοι θερμή προσευχή στο Θεό για τη θεραπεία του αδελφού του Συνεσίου. Οπότε, μετά από ικανό διάστημα, φανερώθηκε στον ύπνο του ηγουμένου της μονής η Αγία Παρασκευή και του είπε: «Γιατί, Πάτερ, ενοχλείτε τον Κύριο με τις καθημερινές σας προσευχές για τον αδελφό Συνέσιο? Και γιατί παραπονείστε εφόσον ο ίδιος με παρακαλούσε τώρα και πολλά χρόνια να του αφαιρέσω εκείνο που είναι εμπόδιο στην ψυχική του σωτηρία?» Ο ηγούμενος κάλεσε τον αδελφό Συνέσιο και τον ρώτησε: «Για ποιο πράγμα παρακαλούσε την Αγία Παρασκευή?» Ο πατέρας Συνέσιος είπε πως παρακαλούσε την Αγία να του αφαιρέσει ό,τι πράγμα εμποδίζει τη σωτηρία της ψυχής του, και πρόσθεσε στον ηγούμενο πως όταν έψαλε αισθανόταν μια ιδιαίτερη ευχαρίστηση και γλυκαινόταν επάνω στη μελωδική φωνή του, τόσο που ξεχνιόταν ο νους του και ξέφευγε από την έννοια των θείων λόγων, και αντί να δοξολογεί με τους θείους ύμνους αυτούς των ύψιστων, όπως ο ψαλμός του Δαβίδ λέγει: «Η διενθεί αυτό η διαλογή μου, εγώ δε ευραθίσομαι επί το Κυρίο», αυτός γλυκαινόταν για τη φωνή του που ήταν γλυκιά και μελωδική, και έμπαινε μέσα στην ψυχή του, στο λογισμό του, ένα είδος κρυφής υπερηφάνειας, και με τον τρόπο αυτό κατάφερνε ο δαίμον της υπερηφανίας να χάνει αυτός την επαφή των ψαλωμένων και την ένωση του νου του με το Θεό σαν ψάλτης. Και έτσι μετατρεπόταν η προσευχή του σε αμαρτία. Όπως και πάλι λέγει το Πνεύμα το Άγιον, και η προσευχή αυτού γενέστο εις αμαρτίαν.